Γεια σας! Είμαι ο Νικόλας από τη Φθία In Action και θα ήθελα να σας παρουσιάσω το νέο μας πρόγραμμα με τίτλο Ελευθερομάνια. Ελευθερομανία είναι μια λέξη ελληνικής προέλευσης και συμβολίζει την έντονη επιθυμία για ελευθερία. Το έργο μας είναι ένα σχέδιο μικρής κλίμακας Erasmus+, χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εγκεκριμένο από την ελληνική εθνική μονάδα που αφορά την νεολαία, το ENERIVIM. Σε αυτό το πρόγραμμα ενώνουμε τις δυνάμεις μας 4 οργανισμοί από 4 πανέμορφες περιοχές της Ευρώπης. Ο Οργανισμός Νεολαίας Φθία In Action από τη Λαμία και τη Λουτρόπολη των Καμένων Βούρλων στη στερεά Ελλάδα, η ΜΚΟ Hovdi Horizon από τη μαγική Βόρεια Ισλανδία και την κοινότητα του Χόφσος, η ΜΚΟ Skills Lab 21 από τη γοητευτική πόλη του Παρισιού στη Γαλλία και φυσικά ο Δήμος του Μποκέισον από την υπέροχη Γαλλικία και το Σαντιάγο de Compostela στην Ισπανία. Έχοντας στο επίκεντρο την προώθηση και την κριτική σκέψη των νέων, ειδικά στην καταπολέμηση των ψεύτικων ειδήσεων και της προπαγάνδας, η πρωτοβουλία μας αποσκοπεί στο να ενδυναμώσει τους νέους με βασικές δεξιότητες για την κριτική ανάλυση των πληροφοριών, συμβάλλοντας σε μια πιο ανθεκτική κοινωνία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθήστε μας στα social media και δείτε πρώτοι τις επόμενες δραστηριότητες του project Ελευθερομάνια.